Πεθαίνω για το σπίτι σου. Χαλάλη τα λεφτά που δίνεις. Μην μου μιλάς για λεφτά τώρα που χαλαρώνω. Όταν ήμουν μικρή και περνούσα από εδώ με τον μπαμπά μου, από την Πειραιώς, έβλεπα το κάστρο του Γκαζιού το στρογγυλό και νόμιζα ότι είναι Λούνα Πάρκ. Το γκάζι Λούνα Πάρκ. Το Λούνα Πάρκ τον Καλικάτζαρο. Τη νύχτα που όλοι εμείς κοιμόμαστε, αυτοί κάνουν γιορτή. Κάθε βράδυ. Μου λείπει που δεν είμαι 7 χρονών. Να πηγαίνω βόλτες με τον μπαμπά μου και το αυτοκίνητο και να μου βάζει να ακούω Σαββόπουλο. Ρε Σιελάκη μου, δεν μπορώ να σε βλέπω συνέχεια στεναχωρεμένη. Έγινε κάτι στη ζωή σου, το ζεις, τέλειωσε. Δεν μπορεί να αφήνεις έναν έρωτα όσο δυνατός και αν είναι να σου διαλύει τη ζωή, έτσι. Το ξέρω. Αλλά ξέρεις γιατί στεναχωριέμαι περισσότερο. Γιατί πίστευα σε κάτι και τελικά έγινε μια παφ και έσκασε σαν φούσκα. Εγώ πιστεύω ότι σε αγαπούσα. Κάποιος που λέει ότι σε αγαπάει και σηκώνεται να φύγει με την πρώτη δυσκολία σημαίνει ότι δεν σε αγαπάει. Και ο Ηλίας δεν μ' αγάπησε. Σ' αγαπάω. Το ξέρω. Πολύ. Θυμάσαι όταν είχατε πρώτο έρθει με το Μιτσάκι να πιάσει τη δουλειά στο Σουιγένερης. Μόλις είχα δώσει το πρώτο μου κείμενο στο 01. Σε εγκομενίζαμε κιόλας. Ναι, τα ζώα και δεν ξέρατε να κρατήσετε ένα δίσκο να σε βρείτε από τόσο άνθρωποι. Ξέραμε. Ξεράδια, ξέρατε, εγώ σας τα έμαθα. Δίκιο έχεις. Και εσείς μου μάθατε την Αθήνα. Όχι ολόκληρη. Εσύ μας πρωτοπήγες στο Factory. Αλήθεια, τι έγινε όλος αυτός ο λαός του Factory. Πλάκα κάνεις, να τους. Θες να σε πάω μια βόλτα κάτω να δεις τους καλικάτζερες,